Θυμάστε την έμπνευση? Τη γνωρίσαμε πριν μερικούς μήνες να κυκλοφορεί χαρούμενη με το κίτρινο λαμπερό παραφουσκωμένο της μπαλόνι σε όλο τον κόσμο και να χαρίζει δώρα και χαρά. Ξαφνικά όμως η έμπνευση ανακαλύπτει ότι χάνει τις δυνάμεις της, αφού το μαγικό της μπαλόνι με το οποίο χαρίζει έμπνευση στους ανθρώπους έχει ξεφουσκώσει. Νιώθει άδεια και στεναχωρημένη γιατί δεν μπορεί να εκπληρώσει το ρόλο της μοιράζοντας απλόχερα έμπνευση. Αποφασίζει να ζητήσει βοήθεια από τους ανθρώπους και πλησιάζει το πρώτο σπίτι που συναντά. Η έμπνευση πλησιάζει πρώτα τον πατέρα, ο οποίος απασχολημένος με τη φροντίδα του μωρού αρνείται να ασχοληθεί μαζί της. Η γυναίκα του, η οποία εργάζεται απορροφημένη στον υπολογιστή, την διώχνει με αγένεια. Η έμπνευση σκέφτεται: οι μεγάλοι είναι τόσο απορροφημένοι με τις υποχρεώσεις τους που δεν έχουν καταλάβει την αδυναμία μου και δεν με ρώτησαν αν χρειάζομαι κάτι. Αποκλείεται να μπορούν να με βοηθήσουν. Γεια σου, χρειάζεσαι κάτι? Γιατί είσαι λυπημένη? Ξέρετε, είναι η έμπνευση. Κάνει τη δύναμή μου. Ξεφουσκώνει το μπαλόνι. Χωρίς αυτή δεν μπορεί να προχωρήσει και να αναπτυχθεί ο ανθρώπινος πολιτισμός. Μη στεναχωριέσαι. Θα βρούμε τη λύση μαζί. Έλα μαζί μας. Έχουμε μια ιδέα. Τα παιδιά μπήκαν διαδοχικά σε όλες τις τάξεις. Από την αίθουσα της μουσικής πήραν νότες και το κλειδί του σόλ. Από την αίθουσα των καλλιτεχνικών πήραν χρώματα και πινέλα. Από την αίθουσα της οικιακής οικονομίας πήραν συνταγές μαγειρικής. Έτσι, σιγά σιγά, το μπαλόνι της έμπνευσης γεμίζει και η ίδια λάμπει από χαρά. Ωστόσο η έμπνευση δεν έχει αξία αν δεν τη μοιράζεσαι. Γι' αυτό ο Πέτρος και η Κάτια την οδηγούν στο πάρκο όπου τους περιμένουν οι φίλοι τους. Εκεί, προς έκπληξη όλων, το μπαλόνι της έμπνευσης μεγαλώνει όλο και περισσότερο, καθώς γεμίζει με τις πανανθρώπινες αξίες της αγάπης, της φιλίας, της ειρήνης, της συνεργασίας, της αλληλεγγύης και του σεβασμού στο περιβάλλον. Το μπαλόνι μεγαλώνει και είναι έτοιμο να ταξιδέψει και να μεταφέρει την έμπνευση σε κάθε σημείο της γης.